Γεια σας παιδιά, είμαστε η ομάδα Assassin Killers. Είμαστε η ομάδα Assassin Killers. Είμαι ο Mr. Who, ένα τα μέλη των Assassin, ένα καινούργιο μέλος των Assassin Killers, μαζί με τον κύριο Μπούγκλα. Ναι. Είμαι και εγώ εδώ. Θέλουμε να σας πούμε κάποια πράγματα για την ομάδα μας. Βασικά, ας πούμε, πες το πιο εύκολο. Θα κάνουμε μια ενημέρωση για την ομάδα μας. Για την ομάδα. Ουσιαστικά θα παίζουμε, θα δείχνουμε τις μάχες τις οποίες κάνουμε. Ας πούμε, κάνουμε μια αύριο από 10 η ώρα, θα σας τη δείξουμε. Με τους Panther, Γρηγόρη, δείξει την ομάδα. Την δείχνω. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι όλα τα μέλη της ομάδας. Να πω κάτι. Εγώ είμαι 13 level. Δεν είμαι νουμπάς. Εμένα και ένα μοναδικό λόγο. Έχω κι άλλα accounts. Απλώς... Ας πει καλύτερα είχες κι άλλα account. Αλλά το παράτησα το χειροζύριο για κάποιο χρονικό διάστημα και τώρα ξανάρχισα. Οπότε να αργήσει με μεγάλο κάμπα. Ναι, και έχω 13. Αλλά ναι, εντάξει. Στο Γρηγόρη δείξε για να ξέρουν ότι είμαστε όποιοι. Τώρα να σας δείξουμε λίγο τα στατιστικά της ομάδας μας. Level 30 και πάνω. Μην κοιτάς τον Greg που είναι 13 level. Είναι όποιοι πραγματικά είναι πολύ καλός. Και γι' αυτό και το δέχτηκα. Είμαστε στην 1364 θέση. Assassin Killers λεγόμαστε. Τιμή έχουμε 5.430 και επέκταση 27%. Μια χαρά για την αρχή της ομάδας. Ναι, προχθές φτιάξαμε την ομάδα. Μην κοιτάτε, μην νομίζετε ότι έχουμε καιρό. Οπότε δεν έχουμε κάτι άλλο να πούμε, πιστεύω. Κάτι που θέλω να πω. Όσοι πιστεύετε ότι είστε καλοί, πάνω από 30, μπορείτε να γράψετε στα σχόλια από κάτω. Μπορείτε να γράψετε στα comments του βίντεο. Για όλα. Γρηγόρη, ακούς? Ναι, ρε, ακούω. Έλα. Είπαμε να γράψουμε στα comments και όλα αυτά, έτσι. Ναι, οπότε ναι, αυτό το βίντεο γράψτε στα comments. Όχι, παιδί μου, περίμενα. Επίσης, κάντε ένα like, έχουμε γράψει στο Facebook. Αν έχετε βασιλεύα στο Facebook και ένα subscribe, αν μπορούσατε. Και ναι, τα λέμε στο επόμενο βίντεο που λογικά θα είναι μια μάχη της ομάδας. Γεια σας.